Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε πώς γίνεται εγγραφή χρήστη στην πλατφόρμα OpenEClass. Η διαδικασία εγγραφής είναι η ίδια για τον εκπαιδευτή και τον εκπαιδευόμενο. Από την αρχική σελίδα της πλατφόρμας επιλέγουμε το σύνδεσμο «Εγγραφή». Στη συνέχεια επιλέγουμε τον σύνδεσμο «Δημιουργία νέου λογαριασμού». Στην εμφανιζόμενη φόρμα χρειάζεται να συμπληρώσουμε τα απαραίτητα πεδία. Ας δούμε αναλυτικά το κάθε πεδίο. Αρχικά συμπληρώνουμε τα προσωπικά μας στοιχεία, το όνομα και το επώνυμο. Συμπληρώνουμε μετά το επιθυμητό όνομα χρήστη. Το όνομα χρήστη ή username το χρησιμοποιούμε για να πραγματοποιούμε είσοδο στην πλατφόρμα. Σειρά έχει το email μας. Το email είναι σημαντικό πεδίο για συμπλήρωση καθώς αποτελεί το εργαλείο για ενημερώσεις ή αλλαγή συνθηματικού. Έπειτα δηλώνουμε το συνθηματικό πρόσβασης ή password 2 φορές. Μετά δηλώνουμε τον αριθμό μητρώου μας εφόσον μας παρέχεται από την εκπαιδευτική μονάδα και προαιρετικά το τηλέφωνό μας. Επιλέγουμε στην κατηγορία τη σχολή ή το τμήμα στο οποίο ανήκουμε και μετά επιλέγουμε τη γλώσσα. Τέλος πατάμε εγγραφή για να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Μετά πρέπει να επιβεβαιώσουμε το email που δηλώσαμε. Γι' αυτό μας έχει σταλεί ένα μήνυμα στο email που έχουμε δηλώσει. Μόλις πατήσουμε επιβεβαίωση θα ολοκληρωθεί η διαδικασία.